Γεια σας από μένα. Είμαι ο Sonic από το παρελθόν. Της ομάδας του Παναθηναϊκού, έτσι. Που είναι εδώ βρίσκομαι στο κανάλι του Todd. Θέλω να σας πω ότι με αυτό που χαίρομαι πάρα πολύ ότι ο Παναθηναϊκός παίρνει το πρωτάθλημα, αλλά έχει το treble. Αλλά αυτή βρίσκομαι στο κανάλι του που είναι του Metal Sonic. Εγώ είμαι του Classic Sonic. Γιατί θα το πάει το MAD με το 24. Ξέρεις, είναι της Μαΐς ο Αξιώτης, ο Βαμινώντας, γιατί δεν θα το πάει μαζί το MAD VMA το 24, το 23. Το 24 γιατί δεν θα υπάρξει ποτέ. Πάρουν το 23 συνάδελφοι.